Σήμερα θα μιλήσουμε για τους ενισχυτές. Υπάρχουν δύο κατηγορίες, η ατμοσφαιρική και η εδαφική. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τους ατμοσφαιρικούς. Οι ατμοσφαιρικοί ενισχυτές είναι αυτοί που δίνουν συχνότητα πάνω στο ραδοσκοπικό όργανο όταν ψάχνουμε για επιλεκτικά το αντικείμενο που θέλουμε να βρούμε. Όλοι οι ενισχυτές που είναι ατμοσφαιρικοί ενώνονται πάνω στα ραδοσκοπικά όργανα. Η χρήση τους είναι η εξής: ότι μετατρέπουμε το ραδοσκοπικό όργανο ανιχνευτή αποστάσεων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι επιλέγουμε τη συχνότητα, το μέταλλο που θέλουμε να ανιχνεύσουμε, για να περάσει η συχνότητα αυτή πάνω στο ραδοσκοπικό όργανο. Και το ραδοσκοπικό όργανο να ανταποκρίνεται μόνο σε συγκεκριμένη συχνότητα. Όπως είναι γνωστό, όλα τα αντικείμενα που βρίσκονται επιφανειακά βγάζουν μια συγκεκριμένη συχνότητα. Ένα παράδειγμα είναι η λύρα. Αν πάρουμε μια λύρα και την αφήσουμε πάνω στο έδαφος, είναι γνωστό ότι επιστημονικά βγάζει μια συγκεκριμένη συχνότητα. Από την 5.000 μέχρι την 5,5. Όταν όμως αυτή, εδώ ξεκινάει το πρόβλημα, αλλάζει η συχνότητά της λόγω των εδαφικών καταστάσεων. Δηλαδή, αν στο έδαφος υπάρχει υγρασία ή θερμοκρασία, αλλάζει τελείως η συχνότητά της. Ακόμα και το βάθος παίζει σημαντικό ρόλο. Έχει τελείως διαφορετική συχνότητα όταν βρίσκεται στα 30 εκατοστά βάθος ή στο 1 μέτρο. Γι' αυτό το λόγο ότι οι σύγχρονες γεννήτριες παίζουν σε μια πάντα συχνότητων πάνω. Ασχέτως αν εμείς επιλέγουμε σε μια γεννήτρια συχνοτήτων να λέει, ας πούμε, τον gold ότι ψάχνουμε, οι σύγχρονες γεννήτριες παίζουν σε μια πάντα συχνοτήτων. Δηλαδή είναι σαν να ψάχνουμε στα FM, στα μεσαία και στα βραχαία ταυτόχρονα. Εμείς βλέπουμε οπτικά τη λέξη gold ή silver ή μπρονζέ, ανάλογα το τι θέλουμε να ψάξουμε. Ενισχυτές ψάχνουν σε μία πάντα συχνότητων. Δηλαδή ψάχνουν όλο το φάσμα που μπορεί να έχει αλλάξει το αντικείμενο μέσα στο έδαφος. Οι παλιές γεννήτριες συχνοτήτων ήταν σταθερές μόνο σε μία συχνότητα. Συνήθως ξεκίναγε στις 5.500 για να ψάξει το αντικείμενο. Αυτό είναι τελείως λάθος. Και επιστημονικά έχει αποδειχτεί ότι όταν οι συχνότητες μεταλλάσσονται και παίζουν σε μία πάντα μπορούν να εντοπίσουν το αντικείμενο. Γι' αυτό το λόγο αποσυρθήκανε τελείως οι παλιές συχνότητες, οι παλιές γεννήτριες συχνοτήτων, γιατί παίζανε σε συγκεκριμένη μόνο πάντα χωρίς να αλλάζουν αυτόματα από μόνες τους και να ψάχνουν ένα φάσμα συχνοτήτων ώστε να εντοπίσουν το αντικείμενο. Σκεφτείτε τώρα να υπάρχει μια γεννήτρια συχνοτήτων παλιού τύπου με βέργες ραδοσκοπίας, οι οποίες δεν έχουν προδιαγραφές ούτε από κατασκευή να έχουν συχνότητα πάνω τους. Ή οι κατασκευαστές δεν γνωρίζουν τη συχνότητα που τα κατασκευάσαν το τι είναι. Φανταστείτε πόσο καταστροφική μπορεί να οδηγηθεί μια έρευνα. Δηλαδή να έχουμε ακατάλληλες βέργες, ραδοσκοπικά όργανα και ακατάλληλες γεννήτριες συχνοτήτων. Εκεί το αποτέλεσμα είναι καταστροφικό. Γι' αυτό πολλοί παρατηρούν το φαινόμενο ότι μια φορά να βρίσκουν το στόχο σε ένα σημείο, να πάνε μετά από λίγη ώρα να το βρουν κάπου αλλού, μετά κάπου αλλού, γιατί οι συχνότητες στο έδαφος, όταν βρίσκεται το αντικείμενο, αλλάζουν. Και δεν μπορεί η γεννήτρια συχνοτήτων παλιού τύπου να εντοπίσει το σημείο που βρίσκεται το αντικείμενο. Σε συνδυασμό με κατάλληλες βέργες, το αποτέλεσμα είναι σίγουρα καταστροφικό. Το ίδιο ισχύει και με τις εδαφικές γεννήτριες, οι οποίες τοποθετούνται στο έδαφος. Δηλαδή, βάζουμε με πασαλάκια κάτω στο έδαφος και τις καρφώνουμε, είτε ενώνουμε το ραδοσκοπικό όργανο, είτε δουλεύουν ανεξάρτητες. Καλό είναι οι γεννήτριες, οι εδαφικές, να συνδυάζονται με τις ατμοσφαιρικές, να είναι στο ίδιο φάσμα συχνοτήτων. Και για να γίνει μια ολοκληρωμένη έρευνα με σωστά αποτελέσματα, ο συνδυασμός των δύο γεννητριών είναι ότι καλύτερο μπορεί να γίνει. Θα πρέπει πάντα η γεννήτρια που επιλέγουμε να έχει ένα φάσμα συχνοτήτων πάνω. Δηλαδή, εκτός τη συχνότητα που επιλέγουμε εμείς, να παίζει αυτόματα και να ανιχνεύει το έδαφος σε συγκεκριμένες πάντες. Όπως ανέφερα και προηγουμένως, είναι σαν να έχουμε έναν ραδιοφωνικό σταθμό που έχουμε 3 επιλογές στις πάντες. Δηλαδή να παίζει ταυτόχρονα τη συχνότητα που θα του βάλουμε εμείς στα μεσαία, στα βραχαία και στα FM. Την ίδια συχνότητα. Έτσι, αποκλίνουμε τελείως την περίπτωση του λάθους, ότι στο αντικείμενο, ό,τι συχνότητα και να πάρει μέσα στα λογικά πλαίσια συχνότητας, γιατί είναι ένα αντικείμενο, αν το θάψουμε, ας πούμε μια λύρα, δεν θα φύγει από την 5.000 να πάει στην 1.000, αλλά θα κινηθεί κοντά στα όρια που έχει τη συχνότητά της όταν είναι στην ατμόσφαιρα, όταν είναι στην επιφάνεια του εδάφους. Ατμοσφαιρικές γεννήτριες υπάρχουν πάρα πολλές. Η πιο κλασική είναι αυτή που δίνουν μαζί με τις βέργες ραδοσκοπίας, το οποίο
αυτή η γεννήτρια δίνει μια συγκεκριμένη συχνότητα, μια πάντα στις συχνότητες πάνω, που κινείται ανάλογα τις εδαφικές καταστάσεις που υπάρχουν ή τις ατμοσφαιρικές, κινείται μέσα σε μια πάντα. Είναι σταθερή η πάντα που δουλεύουν, τις ενώνουμε κάτω από τις βέργες και δουλεύουμε. Όταν θέλουμε να κάνουμε κάτι πιο εξειδικευμένο, δηλαδή να ψάξουμε ένα πολύ σοβαρό αντικείμενο και θέλουμε να κάνουμε διαπιστώσεις αν όντως τα σήματα που έχουμε πάρει είναι πραγματικά, δηλαδή μια επιβεβαίωση του στόχου στην ουσία, τότε μπορούμε να επιλέξουμε διαφορετικές γεννήτριες ατμοσφαιρικές που έχουμε τη δυνατότητα να επιλέγουμε το τι μέταλλο θέλουμε να εντοπίσουμε. Δηλαδή το τι συχνότητες θα περάσουμε πάνω στο ραβδοσκοπικό όργανο. Σε συνδυασμό με την κατασκευή του ραβδοσκοπικού οργάνου που έχει κατασκευαστεί με συγκεκριμένες συχνότητες, μπορούμε να παίξουμε σε ένα φάσμα συχνοτήτων ώστε να εντοπίσουμε με μαθηματική ακρίβεια το αντικείμενο στο σημείο που βρίσκεται. Σε οποιοδήποτε βάθος και σε οποιοδήποτε συνθήκες εδαφικές ή ατμοσφαιρικές. Και αν συνδυάσουμε και μια εδαφική γεννήτρια συχνοτήτων, τότε ολοκληρώνουμε την έρευνά μας στο υψηλότερο επίπεδο που μπορεί να φτάσει. Και με λίγο καλή χρήση στα ραβδοσκοπικά όργανα θα φέρουμε το πιο εκπληκτικό αποτέλεσμα.